Κυρίες και κύριοι, εδώ θα δείτε το Nissan Sunny GT-R. Θα τραβήξει ένα χειρόφρενο. Μιλάμε για δύναμη του εργαλείου, είναι 140 συν. 160 να σας πω. Κοιτάξτε το, έρχεται, πολύ δύναμη. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, δύναμη πώς. Κοιτάξτε χάπνα. Αν είναι δυνατόν. Το εργαλείο μιλάμε για πολύ δύναμη. Παλάγια! Κοιτάξτε τον πιλότο. Είναι ένας ανισόρροπος ψυχασθενής άνθρωπος. Το GT-R μιλάμε για πολύ δύναμη. Κοιτάξτε τον ανισόρροπο εδώ πέρα. Μιλάμε να έχει πολύ τσάι και κοιτάξτε τους καμνούς ακόμα. Όμα θέλεις τσιγάρο, φωτιά έχεις τα λάστιχα, φιλέ. Μιλάμε για ένα πράγμα που δεν πρόκειται να ξαναγίνει ποτέ. Αυτό βλέπετε. Μόνο με να βγάλει βότκα, όπως λέει, κυρίες και κύριοι.